Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε λίγο και το καλώδιο. Το καλώδιο είναι αυτό, είναι 5x10. Θα μπει μέσα σε αυτήν εδώ τη σωλήνα. Η σωλήνα είναι F32 αν δεν κάνω λάθος. F32. Να σας δείξω δηλαδή σήμερα τα υλικά που πήρα. Ένα πινακάκι. Λοιπόν, και έχουμε αντικεραυνικά, μία λιχνία, έναν αυτόματο και έναν σαραντάρι. 32-40. Αντικεραυνικά. Ένα φρέντο καπουτσίνο. Ο καφές μου, τον δείξουμε. Εντάξει, αλλού. Λοιπόν, εδώ όμως λείπει, πώς λέγεται τώρα, λοιπόν, λείπουν αυτά εδώ, ασφαλιοκόν είναι αυτό εδώ που λέει ασφαλιοθήκη 1032-32 αμπέρ. Λοιπόν, εδώ μου έδωσε δεκάρα, όπως βλέπετε, είναι δεκάρα αυτή εδώ, κυλινδρική ασφάλεια δεκάρα, αλλά εδώ δεν πήρα δεκάρα, πήρα 16άρα, που είναι εδώ, πήρα 16άρα. Αυτό το έκανα μισό. Ωραία. Λοιπόν, αυτό, όπα, στο κρατάμε έτσι. Λοιπόν, αυτό το έκανα γιατί τα πάνελ μου είναι 13-14 μπέρ, οπότε φοβήθηκα ότι με τη δεκάρα θα τα ρίχνει. Βέβαια μου είπε ότι όχι, δεν θα τα ρίχνει. Τέλος πάντων, εγώ έβαλα 16 για να μην έχω προβλήματα και να το δοκιμάσω. Θα κάνω κάποια τεστ να δω αν αντέχει, δεν αντέχει, μήπως έχουμε κάποια προβλήματα. Οπότε εγώ διάλεξα τη 16 και θα δούμε. Αυτά είναι. Α, και το κουτάκι. Μισό να σας το δείξω και αυτό. Και το κουτάκι, το πινακάκι είναι αυτό εδώ. Απλό. Βέβαια αυτό είναι για solar. Λοιπόν, επειδή εχθές έκανα κάποιες αλλαγές. Ωραία. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο πίνακας που θα τον κρατήσω για το εναλλασσόμενο. Είχα δηλαδή ένα πίνακα. Καλώδια και τέτοια όλα αυτά ήταν από τον πατέρα μου. Είναι πολύ παλιά, οπότε θα τα αλλάξουμε όλα. Θα βάλουμε μπρίζες κάτω κτλ. Εδώ περίπου θα μπει ο inverter και από εδώ θα μπει ο πίνακας για, πώς λέγεται, για το συνεχές, για τα solar panel κτλ. Όπως είπα, η γείωση, μισό λεπτό να γυρίσω. Δυστυχώς δεν γυρνάει. Λοιπόν, όπως είπα, και δεν γυρνάει αυτόματα εννοώ. Όπως είπα, θα προσπαθήσω τη γείωση να μην την περάσω, τη γείωση να μην την περάσω μέσα στο σπίτι. Δηλαδή το αντικεραυνικό που υποτίθεται ότι βάζουν γείωση και όλα αυτά, να μην το περάσω μέσα στο σπίτι. Θα βάλω μάλλον ξεχωριστή γείωση. Νομίζω είναι πιο σόφρον. Αυτό στην ουσία αφαιρεί, αν θέλεις να είσαι, πώς να το πω τώρα, πιο σίγουρος ότι δεν θα περάσει μέσα στο σπίτι σου, αφαιρεί ένα εξάρτημα αντικεραυνικό στην ουσία πάλι είναι. Δηλαδή πηγαίνει ανάμεσα στον πίνακα τον εξωτερικό και στον πίνακα τον εσωτερικό του σπιτιού. Αυτό εγώ το αφαίρεσα, το είχε βάλει βέβαια ο Καυκάς. Εγώ το αφαίρεσα αυτό γιατί, όπως σας είπα, μάλλον τη γείωση θα την περάσω ξεχωριστά. Τώρα, αν τη γείωση την περάσω μέσα στο σπίτι, λογικά θα πάω να πάρω και αυτό το αντικεραυνικό. Κάνει περίπου 65 ευρώ. Οι τιμές που λέω όμως δεν είναι για όλους. Είναι λίγο περίεργο αυτό. Κάποια στιγμή θα κάτσω να τα φτιάξω όλα. Απλά σας δείχνω στην αρχή τι παίρνω και θα υπάρχει ένα βίντεο αναλυτικό, το τι έχω πάρει και πόσο κάνει. Αυτά νομίζω για σήμερα. Λοιπόν, τελικά δεν ήταν αυτά για σήμερα. Ο πίνακας ο ηλεκτρολογικός είναι αυτός εδώ. Βέβαια έχει επάνω ασφάλειες, αυτοματισμούς. Αυτά ήταν παλιά για θερμοσυσσωρευτές. Όλα αυτά εδώ, σχεδόν όλη η σειρά έχει καταργηθεί. Όλη αυτή εδώ η σειρά, εκτός από αυτές εδώ τις ασφάλειες. Τις οποίες όλα αυτά θα τα βγάλω, θα τα ξυλώσω. Αυτά θα ξυλωθούν δηλαδή όλα. Και θα δούμε πώς θα γίνει. Το καλώδιο τώρα θα τρυπήσει εδώ πάνω. Θα περάσει δηλαδή από πάνω. Και θα γίνει αυτό εδώ πέρα. Θα ανέβει πάνω στη γωνία. Θα περάσει, θα τρυπήσει εκείνο. Εδώ είναι πατάρι. Αυτό εδώ είναι πατάρι. Θα τρυπήσει το πατάρι και θα βγει από την εξωτερική μεριά. Θα πάμε σε λίγο. Η τρύπα που βλέπετε εκεί πάνω
ήταν όποιος είχε δει... Μισό να γυρίσω. Ήταν όποιος είχε δει το project που είχα κάνει με την αεροθερμία. Με τον ήλιο. Αυτό δεν πήγε καλά. Ο λόγος που δεν πήγε καλά δεν είναι ότι δεν απέδιδε. Απέδιδε πολύ ωραία. Απλά εκεί που το τοποθέτησα εγώ το χειμώνα δεν είχε ήλιο, γιατί με σκεπάζουν σχεδόν όλοι. Οπότε αυτό όλο πρέπει να ξυλωθεί από εκεί που είναι και να πάει σε άλλη μεριά, περίπου όσο είναι και τα πάνελ εκεί που θα πάνε και τα πάνελ. Απλά θεώρησα πιο εύκολο να το βάλω εκεί πέρα, γιατί ήταν οι σωλήνες κοντά. Οπότε λέω θα κάνω μία τρυπίτσα και τελείω το παραμύθι, αλλά δεν ήταν έτσι τελικά. Οπότε η τρύπα η επάνω, πούντι, νάτι, έμεινε, αμανάτι, και περιμένει μέχρι που να ολοκληρώσω εγώ, υποτίθεται, την κατασκευή. Όχι κατασκευή, έχει ολοκληρωθεί, απλά τη μεταφορά. Αυτό μάλλον θα γίνει όταν θα φτιάξουμε και τα πάνελ επάνω. Αυτά. Πάμε τώρα από την πίσω μεριά να σας δείξω περίπου που θα πάει το καλώδιο. Λοιπόν, η πίσω μεριά είναι λίγο απαγορευτική να πάμε τώρα να το δούμε. Κάποια στιγμή όμως θα σας το δείξω πώς θα περαστεί το καλώδιο και θα πάει στην αποθήκη. Αν είναι αναγκαίο, νομίζω ότι δεν είναι αναγκαίο αυτό να σας το δείξω, αλλά γιατί όχι. Λοιπόν, αυτό ήταν και το βίντεο για σήμερα. Στα προηγούμενα βίντεο λέω ημέρες, δεν ισχύουν, να σας πω, γιατί δεν ξέρω πότε θα ανέβουν τα βίντεο κτλ. Οπότε υγεία και ευλογία σε εσάς και στις οικογένειές σας. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο, οπότε θα δούμε. Bye bye!